Το ήξερες ότι το νούμερο ένα πρόβλημα που έχει ο σύγχρονος άνθρωπος με την υγεία του δεν φαίνεται με την πρώτη ματιά? Μιλάω για όταν δεν έχουμε μέσα μας ισορροπία σε ω6 και ω3 λιπαρά οξέα. Αυτή η ανισορροπία μπορεί να σου κάνει χρόνιες φλεγμονές. Την χρόνια φλεγμονή δεν την αισθάνεσαι άμεσα. Είναι μέσα σου σιωπηλά και υποβόσκει. Έρευνες δείχνουν πως όταν υπάρχει αυτή η ανισορροπία σε ω3 και ω6, δημιουργούνται προβλήματα στην καρδιά, στις αρθρώσεις, στο νοσοποιητικό, στον εγκέφαλο, ακόμα και στη διάθεση. Και το πιο παράδοξο, το 95% των ανθρώπων σε όλο τον κόσμο που έκαναν αυτό το εξειδικευμένο τεστ ήρθαν σε τεράστια ανισορροπία. Έχω δει ανθρώπους που πραγματικά έφτιαξαν αυτή την ισορροπία και ειλικρινά άλλαξε η καθημερινότητά τους. Καλύτερη λειτουργία καρδιάς, λιγότερη πόνη, καλύτερο νοσοποιητικό, άρα περισσότερη ενέργεια. Καλύτερος ύπνος. Αν σκέφτεσαι να δεις πού είναι η δικιά σου υγεία, γράψε μου στα σχόλια τη λέξη ισορροπία για να σου δείξω πώς μπορείς και εσύ να κάνεις το τεστ.